Σπούδασα σε μια εποχή που δεν υπήρχε διαδίκτυο, που σημαίνει ότι τα οπτικές πηγές ήταν πάρα πολύ περιορισμένες. Οι καθηγητές μας και η θεωρητική κατάρτισή τους ήταν το πιο σημαντικό εφόδιο για μας και ουσιαστικά είναι το πιο σημαντικό εφόδιο που εγώ πήρα από τη σχολή. Δεν μπορείς να σχεδιάσεις αν δεν μάθεις να σκέφτεσαι και να ερευνάς. Δεν μπορείς να εφαρμόσεις μια ιδέα αν πρώτα δεν την αιτιολογήσεις. Και η Βακαλό ουσιαστικά με έμαθε να σκέφτομαι διαφορετικά. Η Βακαλό με έμαθε να σκέφτομαι δημιουργικά. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι είμαι μέλος της οικογένειας Βακαλό ακόμα και τώρα και αυτή η γνώση συνεχίζει και μου δίνεται απλόχερα. Μιας και βρίσκομαι στη σχολή ως καθηγητής τελευταία 25 χρόνια, είναι απόφευκτο να συγκρίνω τον ενθουσιασμό μου τότε και τον ενθουσιασμό των μαθητών μου τώρα και να προσπαθώ να βρω ομοιότητες και διαφορές. Ο τότε ενθουσιασμός μου εστιαζόταν κυρίως στο ότι σπουδάζω ένα επάγγελμα το οποίο αγαπώ και το οποίο δεν ήταν γνωστό στο ευρύ κοινό. Πολύ λίγοι ήταν αυτοί που θα μπορούσαν να σου απαντήσουν στην ερώτηση τι είναι ένας γραφίστας. Και το ότι εγώ κατάφερνα να προετοιμάζομαι για να το κάνω επάγγελμα ήταν πραγματικά ευτυχία. Ένα άλλο κομμάτι το οποίο σκέφτομαι πολύ συχνά και το αναπολώ είναι η σχέση μου με τους συμμαθητές μου και η μεγάλη μας ανάγκη να επικοινωνήσουμε πράγματα τα οποία ουσιαστικά ήταν χειροποίητα, γιατί δεν υπήρχαν υπολογιστές. Και αυτό το πράγμα μας έκανε να εκτιμούμε πάρα πολύ το χειροποίητο και να κατανοούμε τη δυσκολία της εφαρμογής του τώρα πια σε εποχές που όλα τα πράγματα είναι πολύ πιο εύκολα. Η θετική εικόνα της Βακαλό οφείλεται κατά κύριο λόγο στο πρόγραμμά της. Ένα πρόγραμμα όπου το θεωρητικό κομμάτι κατέχει ένα πολύ μεγάλο τμήμα και ισορροπεί με το πρακτικό. Ένα πρόγραμμα όπου εξελίσσεται σχεδόν κάθε χρόνο, αποτυπώνοντας τον παλμό της αγοράς και μεταφέροντας σε όλους τους σπουδαστές τα συμβάντα του τώρα. Επίσης, η επιλογή ικανών καθηγητών, οι οποίοι εκπαιδεύουν τους μελλοντικούς επαγγελματίες της αγοράς και οι οποίοι με τη σειρά τους μεταδίδουν τη σημαντικότητα της σχολής.